σας, λοιπόν, ξέρω ότι έχω να κάνω πάλι 5 χρόνια βίντεο, αλλά όχι ιδιαίτερα τώρα. Από ό,τι βλέπω και εγώ συντονίζομαι πιο πολύ στο κανάλι μου, δεν είμαι τόσο πολύ out, ξέρω εγώ, Τώρα πάμε να φτιάξουμε με τα δωμάτια που θα φτιάξουμε την προηγούμενη φορά. Τέλος πάντων, καταρχήν τρελαίνουμε για αυτά τα κτίρια, δεν μπορώ. Τα έχω αρχίσει όλα τώρα κάτω, έτσι να τα φτιάξω. Πάμε να σας πω τώρα τι γίνεται με το κανάλι. Θέλω να σας πω πώς είναι μέσα YouTuber. Μπορεί τώρα εσείς να λέτε, ας πούμε, τι κάνει αυτή, πόση ώρα φτιάχνει πράγματα, τι γράφει, τι κάνει, πώς είναι, το πώς παρακάτω και τέτοια. Όμως δεν είναι έτσι, κρίμα, δεν είναι έτσι, είναι με δυσκολία. Φτιάχνεις καταρχήν το βίντεο και μετά πρέπει να μπεις στο CapCut, στη συγκεκριμένη εφαρμογή που χρησιμοποιώ, να μπεις μέσα και να επεξεργάζεσαι συνέχεια. Δεν είναι, ξέρω εγώ, μία φορά πάτσα το κουμπάκι, τέλειωσε η διαδικασία. Δεν έγινε κάτι, δηλαδή δεν τραβάω το βίντεο και μετά το ανεβάζω απευθείας. Πάω και κάνω πόσες επεξεργασίες. Και επίσης κάπου εδώ θα εμφανιστεί και το όνομα του Αχιλλέα που σας έλεγα το story την προηγούμενη φορά, με το δρόμο και με αυτά. Αν δεν έχεις δει το part 1, μείνεις στο part 2. Πά να δεις πρώτα το part 1 και μετά το part 2. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το όνομα του Αχιλλέα που σας έλεγα για το story. Και ξανά επαναλαμβάνω, δεν είναι τόσο εύκολο, γιατί πολλοί στα σχόλια μου γράφετε, άντε πόσο καιρό έχεις να ανεβάζεις βίντεο. Ανέβαζε. Εντάξει, σε αυτά έχετε και πολλές φορές δίκιο, δεν ασχολούμαι κάποιες φορές, επειδή είναι και λόγω τώρα τα σχολεία, ήταν και η εξεταστική περίοδος, τώρα που μας έβαζε όλα τα τεστ η κυρία μας για να δει σε τι στάδιο είμαστε, να μας βάλει το τελευταίο τρίμηνο. Και ναι, αυτό πάνω απ' όλα. Δεν ξέρω γιατί γινόταν αυτό, αλλά Τώρα ασχολούμαι πιο πολύ και από ό,τι βλέπω αναβδομάδα, νομίζω πριν 5 μέρες ανέβασα το προηγούμενο βίντεο ή κάνα 2 εβδομάδες, δεν ξέρω, αλλά δεν έκλεισα μήνα, το ξέρω αυτό, είναι γύρω στις 2 εβδομάδες. Τώρα κλείνουν και τα γερμανικά αγγλικά σχολεία σε 1-2 εβδομάδες, Αυτό είναι good. Και τώρα είναι πιο, να το πω, συντονισμένο το κανάλι μου, επειδή δεν έχω τόσο σχολείο, έχω εκδάπ και τέτοια και βγαίνω βόλτες, αλλά ξέρω το μεσημέρι που δεν βγαίνω βόλτα, δεν έχω να διαβάσω, είναι κάνω αγγλικά, ας πούμε. Έχω να μπω κατευθείαν μέσα στο YouTube, να κάνω κανένα σορτάκι, κάτι τέτοιο. Shorts έβγαζα και τότε που είχαμε τα μαθήματα, μπορούσα να χορέψω λίγο, να φτιάξω καμιά καρδούλα, να φτιάξω κανένα μικρό short, που ρωτάω πράγματα από το Avatar World. Τέλος πάντων, ναι, αυτό πάνω απ' όλα. Και επίσης, πώς να το πω, εννοώ ότι είναι πιο πολύ ωραίο να ανεβάζω, δεν μπορώ να το περιγράψω, για σας είναι πιο καλό να ανεβάζω συνεχόμενα, γιατί παρακολουθείτε, αυτό μου αρέσει, παρακολουθείτε και με βλέπετε, δεν με έχετε, ξέρω εγώ, γραμμένη στα παλιά στα παπούτσια, παρακολουθείτε κάποια βίντεο, αλλά ας πούμε, εγώ έχω και ένα άλλο κανάλι, στο οποίο κανάλι δεν είναι τόσο, κάνω πολύ μεγάλη προσπάθεια και σε αυτό, αλλά επειδή εδώ γράφει και Avatar World και ανεβάζω Avatar World και τέτοια, δεν είναι τόσο διάσημο το άλλο μου κανάλι, ενώ εδώ μια χαρά είμαστε εδώ. Ανεβάζω ένα βίντεο και σε 20 λεπτά έχω πάει 1000 εγγραφές, 2000 μη σας πω. Είμαστε πολύ μπροστά. Σε εκείνο το κανάλι περισσότερες μου προβολές είναι 2.200 κάτι εγγραφές.
2.200 κάτι προβολές. Εδώ δεν ξέρω αν έχουμε φτάσει τόσο. Αλλά αυτό το βίντεο ήταν τύπου το σαγούρ, το τραλαλά και αυτά. Και τώρα θέλω να κάνω και ένα λαμπούμπου τύπου σε όλα τα κανάλια, όχι μόνο εδώ. Να κάνω και λαμπούμπου, γιατί το λαμπούμπου είναι ωραίο, δεν ξέρω. Σας αρέσει και εσάς το λαμπούμπου. Αλλά θα πάρω και εκεί νομίζω αρκετές προβολές, γιατί είναι εκατομμύρια τα λαμπούμπου. Οκ. Τώρα ότι είναι στη μόδα κάνω, αλλά αυτό με κάποιο τρόπο σε καταστρέφει λίγο τη ζωή μου. Να είσαι ένας YouTuber που να προσπαθεί να δει τι είναι καινούργιο στη μόδα για να μπορέσει να το κάνει, τι πρέπει να κάνει για να πάρει subscribers. Εντάξει, αυτό δεν είναι ζωή, παιδιά, οκ. Ο Ρονάλντο, βλέπετε, είναι δέσμος ποδοσφαιριστής, έβγαλε μια φωτογραφία, την ανέβασε στο YouTube και σε 12 λεπτά έβγαλε την πρώτη πλακέτα. Εγώ δεν έχω βγάλει καν πλακέτα και το κανάλι το έχω 2, 3, 4, 5 μήνες. Το έχω 5 μήνες, Wow. Θα έχω σε αυτή τη φάση. Το έχω 5 μήνες, Αλήθεια. Εντάξει, τέλος πάντων. Κάποιοι ελπίζω να σας αρέσει αυτό που κάνω, γιατί σε κάποιους άλλους δεν αρέσει η δουλειά που κάνω στο YouTube. Και ξέρω εγώ, τι κάνεις όλη την ώρα από το εγώ και από το εγώ, μην γκρινιάζετε. Εμένα αυτό μου αρέσει και αυτό θα κάνω. Δεν μπορείς να μου επιβάλλεις τι θα κάνω στο δικό μου κανάλι. Πάνε να ανοίξεις εσύ ένα κανάλι και κάνει βίντεο με άλλα πράγματα. Που ξέρεις εμένα ότι η μαμά μου μου αφήνει να κάνω τις βλακίες που κάνουν οι Jill Show. Τι θέλεις δηλαδή, εγώ να πάω να πάρω από την μαμά μου 50, να πάρω 1.000 ευρώ και να αρχίσω να φωνάζω μέσα στην κάμερα, πάμε, όποιος πάει πρώτος θα κερδίσει 1.000 ευρώ. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά δεν θέλω να κάνω αυτό το πράγμα. Εμένα μου αρέσει το Avatar World και γι' αυτό το επέλεξα. Άρα μην ασχολείστε με μένα. Αν δεν σας αρέσει το κανάλι μου, απλά βγείτε, κάντε ένα scroll, πατήστε το χ, πάτε στην αναζήτηση και γράψτε βλακίες, αφού αυτά θέλετε να βλέπετε. Αυτά έχουν πέρασει στο YouTube. Καλά λέτε όμως. Εντάξει, σας καταλαβαίνω που θέλετε να δείτε αυτές τις βλακίες. Είναι γνωστοί στο YouTube αυτοί που κάνουν τις βλακίες, γιατί τα μωρά τους βλέπουν και έχουν γίνει διάσημοι. Οκ, όμως εγώ δεν θέλω να κάνω αυτές τις βλακίες. Δεν μπορείς να μου επιβάλλεις τι θα κάνω. Τέλος πάντων. Αυτά από μένα. Οκ. Αυτό όμως δεν είναι καθόλου ωραίο, ξαναλέω. Δεν μπορείς να μου πεις, εσύ θα κάνεις αυτό, ας πούμε, δεν μου αρέσει το κανάλι σου. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Αυτά, τέλος πάντων, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Είναι αντί τον, πώς να το πω. Δεν μπορείς να μου επιβάλλεις τι θα κάνω. Εντάξει, όσοι σας άρεσε με αυτό, εντάξει, το καταλαβαίνω. Τέλος με αυτή τη συζήτηση. Οκ.